Γενική συνέλευση της ΤΕΔ Κορινθίας με θέμα τον Καλλικράτη πραγματοποιήθηκε σήμερα στο Αλεξάνδριο Συνεδριακό Κέντρο Λουτρακίου Περαχώρας. Ακούσαμε από αυτοδιοικητικούς οι οποίοι δεν είχαν τη δυνατότητα να καταθέσουν τις απόψεις τους στις μέχρι τώρα διαδικασίες της ΤΕΔΚ. Ακούσαμε αυτές τις απόψεις, οι οποίες είναι ενδιαφέρουσες και οι οποίες θα ληφθούν υπόψη από ό,τι φαίνεται στην τελική συνεδρίαση της ΤΕΔΚ, όπου η διοικούσα και οι δήμαρχοι θα προσπαθήσουν να βρουν μια κοινή πρόταση. Πρέπει να σας πω ότι η ασάφεια είναι κάτι το οποίο η θελημένη ή αθέλητη ασφαλώς δεν βοηθάει την όλη διαδικασία. Ήρθαμε λοιπόν εδώ, ακούσαμε, είχαμε λάβει μια πρόσκληση η οποία δεν ήταν σαφές το αν ψηφίσουμε κάτι. Ήρθαμε εδώ, ακούσαμε τον πρόεδρο που είπε ότι θα ακούσουμε τις απόψεις και θα γίνει αυτό που είπα που θα γίνει τώρα, δηλαδή θα πάμε στην ΤΕΔ. Και ακούσαμε μετά τον Γενικό Γραμματέα, τον γραμματέα της ΤΕΔ, της διοικούσας, που είπε ότι δεν μπορούμε να έχουμε απαρτία για να ψηφίσουμε. Άρα δεν μπορούμε να καταλήξουμε τις απόψεις. Δηλαδή στο σκεπτικό του γραμματέα ήταν και η ψηφοφορία. Θεωρώ ότι όλες αυτές οι διαδικασίες έχουν σαν στόχο μάλλον τα πράγματα να παραμείνουν εκεί που είναι. Δηλαδή να προχωρήσει αυτή η πρόταση που έχει καταθέσει το Υπουργείο. Εγώ θεωρώ και από τις τοποθετήσεις ότι δεν υπάρχουν σημαντικές διαφωνίες και διαφορές. Τώρα αν την προηγούμενη φορά υπήρξε ένα αποτέλεσμα 18, εγώ οφείλω να πω για την ΕΜΕΑ ότι ήταν το 18 υπέρ της ΔΕΜΕΑΣ, διότι δύο ψήφισαν ξεχωριστά και είπαν για ΝΕΜΕΑ. Και εκείνο που μου κάνει εντύπωση όμως είναι το εξής, ότι μιλάνε σήμερα για ορεινότητα. Όταν είχα πει από την αρχή εγώ ότι δεν μπορούμε να χαράξουμε κάθετα το νομό, διότι θα χάσουμε την ορεινότητα, το πλεονέκτημα αυτό της ορεινότητας που υπάρχει ειδικό πρόγραμμα. Πώς όλοι θέλαν έτσι να καταγραμματίσουν το νομό κάθετα και σήμερα που είναι ΝΕΜΕΑ μένει και χαρακτηρίζεται και ορεινός δήμος. Για να έχει αυτό το πλεονέκτημα, νομίζω ότι είναι μια επιτυχία για όλο το νομό και δεν είναι μόνο για την ΕΜΕΑ, γιατί θα απαλλάξει το νομό από διάφορες υποχρεώσεις χρηματοδοτικές, να το πω έτσι, ή την περιφέρεια γενικότερα, διότι θα μιλάμε πλέον για την περιφέρεια Πελοποννήσου, από άλλες υποχρεώσεις, διότι θα παίρνουμε κάποια ειδικά προγράμματα ενδεχομένως, διότι έτσι έχουν πει, θα το δούμε κατά πόσο θα υλοποιηθεί. Βέβαια, εκείνο που πρέπει να σκεφτούμε είναι ότι πραγματικά πρέπει να μιλάμε σοβαρά πλέον, διότι αυτή η μεταρρύθμιση είναι συνολική μεταρρύθμιση, είναι ώρες ευθύνης και πρέπει τέλος πάντων να μην παίζουμε την κολογιά. Θέλω τούτο, θέλω εκείνο, θέλω το άλλο. Ακούστηκαν διαφόρων ειδών προτάσεις. Πιστεύω ότι δεν θα, ότι από ό,τι γνωρίζω δεν θα πάρει σήμερα, δεν θα υπάρξει κάποιο ψήφισμα. Θα ξανασυνεδριάσει το Διοικητικό Συμβούλιο την επόμενη εβδομάδα, Τετάρτη νομίζω, αν άκουσα καλά, για να πάρει την τελική μια πρόταση για να τη στείλει στο Υπουργείο. Εγώ εκτιμώ προσωπικά ότι δεν θα υπάρξουν αλλαγές στο προσχέδιο του Καλλικράτης, γιατί αν θα υπάρξουν τέτοιες αλλαγές θα υπάρξουν άλλες αντιδράσεις, οι οποίες δεν θα μπορούν μετά εύκολα να μαζευτούν. Εγώ εκτιμώ για τον. Δεν μπορώ να μιλήσω προσωπικά για τις συνενώσεις των άλλων Δήμων. Εμένα με ενδιαφέρει ο τόπος μου, με ενδιαφέρει το Λουτράκι. Πιστεύω ότι ο Καλλικράτης δικαίωσε τις προσδοκίες όλων των Λουτρακιωτών και ένα μεγάλο μέρος της πλειοψηφίας, θα έλεγα, των κατοίκων των Αγίων Θεοδόρων. Δημιουργώντας το Δήμο Λουτρακίου Αγίων Θεοδόρων, μη θίγοντας τα όρια τα διοικητικά του Δήμου Λουτρακίου, σεβόμενοι δηλαδή τις αποφάσεις της ΚΕΔΚΕ που ήταν ξεκάθαρες και στην τελική ανάλυση κάποια στιγμή όλοι να τις σεβαστούμε. Όταν η ίδια η ΚΕΔΚΕ πήρε απόφανη απόφαση ότι οι δημοτικά διαμερίσματα δεν μπορούν να φύγουν εάν δεν υπάρχει τοπική συνένεση των κατοίκων της κάθε περιοχής. Άρα, γιατί πράγμα μιλάμε αυτή τη στιγμή. Έτσι πιστεύω ότι το Λουτράκι δικαιώθηκε σε όλοι που προσπάθησαν για αυτό το σκοπό. Νομίζω ότι πληρεί. Και αν είδαμε τους χάρτες που έδειξε μέσα η κυρία Θελερίτη για το νέο αυτοδιοικητικό χάρτη, το Λουτράκι είναι ένας ισχυρός δήμος, έχει και το πληθυσμιακό κριτήριο που μπορεί να φτιάξει ένα μεγάλο και ισχυρό δήμο, έχει την οικονομική αυτοτέλεια, έχει τους σπόρους αυτούς που μπορεί να δημιουργήσει ένα ισχυρό και αναπτυξιακό δήμο. Ακούστηκαν πάρα πολλές αντιδράσεις όσον αφορά το χωροταξικό έτσι όπως έχει εμφανιστεί από το Υπουργείο. Εμείς είμαστε σταθερά προσηνωμένοι στην απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου που μιλάμε για 4 δήμους στην Κορινθία και ότι το Βέλο και η Βόχα είναι και η ΝΕΜΕΑ είναι στο κανονικά πρέπει, ας πούμε, για αναπτυξιακούς στόχους και σκοπούς να υπάγεται στο Δήμο Σικαιωνίων.
Έχουμε την χείρα φιλία σε όλους αυτούς τους δήμους και στην Φαλία και στο Φενιό, αλλά και στους προαναφερόμενους δήμους. Πιστεύω ότι στην μεθαυριανή απόφαση της ΤΕΡΚ, της δικού σας ΤΕΡΚ, στην οποία θα συμμετέχουν και δήμαρχοι, θα ξαναφανεί ότι η δικούσα της ΤΕΡΚ δεν δέχεται αυτή τη χωροταξική κατανομή και πρέπει να γίνουν ουσιώδεις αλλαγές. Επειδή υπάρχει αυτή η δική μου τοποθέτηση, πιστεύω ότι θα υπάρξουν προβλήματα όσον αφορά το αυτοδύναμο των υπηρεσιών και των αρμοδιοτήτων που μεταβιβάζουν. Πρώτο θέμα λοιπόν, να δούμε το θέμα της κοστολόγησης των υπηρεσιών, γιατί αυτό θα έχει μεγάλη σημασία. Τα δύο πρώτα χρόνια που εμείς σαν πρωτεύουσα θα έχουμε όλες αυτές τις αρμοδιότητες για όλους σχεδόν τον οδό, εκτός από την πολυδρομία που έχει το Λουτράκι, και σιγά σιγά οι Δήμοι εύχομαι να βρουν τον δρόμο τους και να φτιάξουν υπηρεσίες, όμως το διάστημα που θα υπάρχει αυτό το επιπλέον να εξυπηρετήσει η Κόρινθος, θα πρέπει αυτά και οι πρωτεύουσες όλης της χώρας θα πρέπει να κοστολογηθούν και να υπάρξουν συγκεκριμένες επιπλέον χρηματοδοτήσεις στις πρωτεύουσες των νομών. Αυτό θέλω να το γράψω. Προτείνω να γίνει άμεσα μια γενική συνέλευση της ΤΕΔΚ, όπου λαμβάνοντας υπόψη τις προτάσεις των σημερινών μελών της Γενικής Συνέλευσης, η Γενική Συνέλευση ΤΕΔΚ να στείλει μία πρόταση στο Υπουργείο Εσωτερικών. Δήμαρχε, όλα τα χωριά, εσείς κάνετε συνένωση με τον... Ναι, πολύ σωστά το λέτε. Να πω δύο πράγματα. Καταρχήν, θεωρώ σοβαρό λάθος το όνομα του νέου διευρυμένου Δήμου μας, διότι και το Δημοτικό Συμβούλιο ομόφωνα της Ευρωστήνης και το Δημοτικό Συμβούλιο του Ξυλοκάστρου έχουν συναποφασίσει για ένα νέο διευρυμένο Δήμο που θα περιλαμβάνει τους Δήμους Ξυλοκάστρου, Ευρωστήνης και Φενεού. Στην προκειμένη περίπτωση όμως μέχρι σήμερα ο Φενεός δεν συμπεριλαμβάνεται. Άρα έχουμε στο νέο διευρυμένο Δήμο το Δήμο Ξυλοκάστρου και το Δήμο Ευρωστήνης και πρέπει το όνομα να είναι του νέου Δήμου Δήμος Ξυλοκάστρου Ευρωστήνης με έδρα το Ξυλοκάστρου.